Ο Έντουαρντ Θόρπ είναι καθηγητής πανεπιστημίου με διδακτορικό στα μαθηματικά, μεταπτυχιακό στη φυσική, ενώ διευθύνει και τον δικό του επενδυτικό όμιλο. Είναι όμως και ο συγγραφέας του διάσημου best-seller Beat the Dealer, του πρώτου βιβλίου που απέδειξε μέσω μαθηματικών ότι ο παίκτης μπορεί να κερδίσει στο καζίνο στο παιχνίδι του Blackjack. Έχει επίσης κατασκευάσει και έναν φορητό υπολογιστή που μπορούσε να κρυφτεί και να φορεθεί κάτω από τα ρούχα για να του δίνει πλεονέκτημα στη ρουλέτα. Ενώ αργότερα κατάφερε να αναπτύξει μια μοναδική επενδυτική στρατηγική που του χάρισε πολλά κέρδη στο χρηματιστήριο. Αυτή είναι η ιστορία του Έντουαρντ Θόρπ, του ανθρώπου που κατάφερε να λύσει το Blackjack, τη ρουλέτα, τον μπακαρά και το χρηματιστήριο και όλα αυτά στον ελεύθερο του χρόνο. Ο Έντουαρντ Θόρπ γεννήθηκε στο Σικάγο τον Αύγουστο του 1932, πάνω στην κορύφωση των επιπτώσεων του οικονομικού κράχου του 1929. Ο πατέρας του, που είχε πολεμήσει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, δούλευε διαρκώς για να στηρίξει την οικογένειά του. Όταν ο Έντουαρντ ήταν 9 ετών, ο πατέρας του κλήθηκε ξανά στο στρατό για να υπηρετήσει στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι, η μητέρα του αναγκάστηκε να πιάσει δουλειά και ο Έντουαρντ έμενε συχνά σπίτι μόνος του, οπότε άρχισε να εξερευνά κόσμους, όπως έχει γράψει ο ίδιος, κόσμους τόσο τον πραγματικό όσο και φανταστικούς κόσμους, μέσα από τα βιβλία που του είχε αφήσει ο πατέρας του. Ο πατέρας του επέζησε και από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και όταν ο Έντουαρντ ήταν 10 ετών, η οικογένειά του εγκαταστάθηκε στην Καλιφόρνια. Ο Έντουαρντ είχε πολύ ιδιαίτερα χόμπι όταν ήταν μικρός, όπως το να φτιάχνει και να δοκιμάζει τις δικές του εκρηκτικές ύλες ή να παίζει σκάκι απομακρυσμένα με διάφορους αντιπάλους μέσω ραδιοασυρμάτου. Ως μαθητής έβαλε στόχο να σπουδάσει, παρότι η οικογένειά του δεν είχε τα οικονομικά μέσα να τον στηρίξει στις σπουδές του και παρότι από την περιοχή του κανείς δεν πήγαινε στο κολέγιο. Για να μαζέψει τα χρήματα έκανε διάφορες δουλειές, αλλά πήγαινε και σε διάφορους διαγωνισμούς, μαθητικούς διαγωνισμούς που έδιναν μικρές υποτροφίες και μερικά χρηματικά έπαθλα. Έτσι, λίγο καιρό μετά, μέσα από τις δουλειές του και από κάποιους διαγωνισμούς που κέρδισε, ο Έντουαρντ Θόρπ είχε μαζέψει τα χρήματα που χρειαζόταν για να στηρίξει τις πρώτες του σπουδές. Η δίψα του να μάθει καινούργια πράγματα, η επιμονή του να επιλύσει όποιο πρόβλημα τον απασχολούσε, σε συνδυασμό με την εκπληκτική του ευφυΐα, ήταν αυτά που έθεσαν τα θεμέλια για την τεράστια επιτυχία που είχε αργότερα τόσο στον κόσμο των τυχερών παιχνιδιών, όσο και στον ακαδημαϊκό κόσμο, αλλά και σε αυτόν του χρηματιστηρίου. Ο Έντουαρντ Θόρπ πήρε πτυχίο στη φυσική το 1953 και μεταπτυχιακό 2 χρόνια αργότερα, ενώ συνέχισε με διδακτορικό στα μαθηματικά. Αυτή η αλλαγή έγινε γιατί ενώ έκανε το διδακτορικό του στη φυσική, διαπίστωσε ότι μπορεί να τελειώσει το διδακτορικό στα μαθηματικά στο μισό χρόνο. Οπότε άλλαξε διδακτορικό και ασχολήθηκε πολύ με τα μαθηματικά. Από το 1958 ως το 1982, ο Έντουαρντ Θόρπ διδάσκει μαθηματικά στα πανεπιστήμια, ενώ προς το τέλος της ακαδημαϊκής του καριέρας αρχίζει να διδάσκει και οικονομικά, αφού είχε αναπτύξει τη δική του θεωρία εκτίμησης αξιών. Now let me tell you people about this blackjack game. Ο Θόρπ είχε αρχίσει να δείχνει ενδιαφέρον για τα τυχερά παιχνίδια από μικρός και σαν φοιτητής σκεφτόταν συχνά πώς θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τα μαθηματικά για να βρει κάποιο πλεονέκτημα. Το 1957 ο Θόρπ βρίσκεται στην Καλιφόρνια για να τελειώσει το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο του UCLA. Εκείνο το καλοκαίρι, στις διακοπές του, πέφτει στα χέρια του ένα κείμενο που έλεγε για μια στρατηγική που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο Blackjack για να μειώσει ο παίκτης το πλεονέκτημα του καζίνο σε λιγότερο από 1%. Και αυτό του κίνησε το ενδιαφέρον. Ο Θόρπ δεν είχε παίξει ποτέ του Blackjack, αλλά αποφάσισε διαβάζοντας αυτή τη θεωρία να πάει να δοκιμάσει την τύχη του στα τραπέζια του Las Vegas που ήταν και κοντά. Εκεί έχασε τα λίγα χρήματα που είχε πάρει μαζί του μόλις σε 40 λεπτά, αλλά στην πορεία κατάλαβε ότι ούτε οι παίχτες αλλά ούτε και οι άνθρωποι του καζίνο καταλάβαιναν πραγματικά τι συμβαίνει στο παιχνίδι. Έτσι ο Θόρπ άρχισε να σκέφτεται όλο ένα και περισσότερο αυτό το παιχνίδι, το Blackjack, πιο πολύ σαν ένα ενδιαφέρον ερέθισμα, σαν διάλειμμα από την ακαδημαϊκή του καριέρα. Για να μπορέσει να αποδείξει με μαθηματικό τρόπο ότι το παιχνίδι του Blackjack μπορούσε όντως να κερδιθεί, έπρεπε να κάνει πρώτα έναν τεράστιο όγκο υπολογισμών με το χέρι. Ξεκίνησε λοιπόν αυτό το φιλόδοξο έργο, αλλά στην πορεία διαπίστωσε ότι δεν θα του έφταναν ούτε 3 ζωές για να το ολοκληρώσει. Το 1959 βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο MIT και διδάσκει εκεί. Εκεί έχουν έναν υπολογιστή IBM 704, στον οποίο μπορεί να προγραμματίσει σε γλώσσα Fortran 2. Ξεκινάει λοιπόν από το καλοκαίρι του 1959 και για 1,5 χρόνο ο Θόρπ περνάει δεδομένα στον υπολογιστή και ο υπολογιστής βγάζει αποτελέσματα.
Μετά από 1,5 χρόνο δουλειάς, έχει τις αποδείξεις στα χέρια του. Είναι σίγουρος πλέον. Το παιχνίδι του Blackjack μπορεί όντως να κερδιθεί. Για αυτόν το πρόβλημα ήταν περισσότερο μαθηματικής φύσης. Και κυρίως να πάει κόντρα στην επικρατούσα άποψη ότι τα καζίνο και τα παιχνίδια τους δεν μπορούν να κερδιθούν από κανέναν. Και φαίνεται ότι το είχε καταφέρει. Η βασική λογική της θεωρίας του Thorpe βασιζόταν στο γεγονός ότι οι τράπουλες στο Blackjack δεν ανακατεύονται μετά από κάθε μοίρασμα. Έτσι η σύνθεση της τράπουλας αλλάζει καθώς φεύγουν φύλλα. Αν λοιπόν ένας παίκτης μπορεί να βλέπει τα φύλλα που φεύγουν και να τα υπολογίζει, θα μπορεί να καταλαβαίνει πότε η σύνθεση της τράπουλας που απομένει έχει πλεονέκτημα υπέρ του παίκτη και πότε υπέρ του καζίνο. Αν λοιπόν αυτός ο παίκτης μπορεί να ποντάρει λίγα όποτε η τράπουλα είναι με πλεονέκτημα υπέρ του καζίνο και πολλά όποτε αναγνωρίζει ότι αυτός έχει πλεονέκτημα, θα μπορεί μακροπρόθεσμα να χάνει λίγα όποτε παίζει με μειονέκτημα και να κερδίζει πολλά όποτε παίζει με πλεονέκτημα. Περισσότεροι στη θέση του Thorpe, μάλλον θα τρέχαμε σε κάποιο καζίνο οπλισμένοι με αυτό το επαναστατικό σύστημα για να βγάλουμε όσο περισσότερα μπορούσαμε. Ο Edward Thorpe όμως, αφού δοκίμασε ότι το σύστημά του όντως δουλεύει με μερικές επισκέψεις στο καζίνο, αποφάσισε να δημοσιεύσει την έρευνά του σε κάποιο επιστημονικό περιοδικό. Αυτό που τον ενδιέφερε περισσότερο ήταν να προλάβει να δημοσιοποιήσει τα ευρήματά του πριν κάποιος από αυτούς που είχαν μάθει αυτό που έψαχνε του έκλεβε την ιδέα. Tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him the God's gonna cut him down. Tell him the God's gonna cut him down. Στην αρχή οι συνάδελφοι του Thorpe τον αντιμετώπισαν επικριτικά. Από τη στιγμή όμως που δημοσιεύτηκε η έρευνά του, άρχισε να δέχεται τηλεφωνήματα από ανθρώπους που τον παρακάλαγαν να παίξει για αυτούς με το νέο του σύστημα. Και τα καζίνο τον αντιμετώπισαν επικριτικά, φτάνοντας να του στέλνουν προσκλήσεις για να πάει στα καζίνο σε μια προσπάθεια να τον γελιοποιήσουν. Έτσι ο Thorpe έφτασε να αισθάνεται προσβεβλημένος και ένιωσε πλέον την ανάγκη να αποδείξει σε όλους ότι το σύστημά του ήταν σωστό και όντως δούλευε. Ένας από τους ανθρώπους που πίεζαν έντονα τον Thorpe να πάνε στο Las Vegas για να παίξουν με το σύστημά του ήταν ο Manny Kimmel, ένας γνωστός επιχειρηματίας και διάσημος για τις γνώσεις του πάνω στα τυχερά παιχνίδια. Ο Thorpe τον ήξερε με αυτές τις ιδιότητες, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Kimmel ήταν άνθρωπος του υποκόσμου, με στενές σχέσεις με τη μαφία. Μετά λοιπόν από την προκλητική στάση των καζίνο και την έντονη πίεση από τον Kimmel, ο Thorpe αποφάσισε να δεχτεί την πρόσκληση και να πάνε μαζί στο Las Vegas για να αποδείξουν σε όλους ότι το σύστημά του μπορούσε να λειτουργήσει. Ο Kimmel ήθελε να ξεκινήσουν αμέσως με μεγάλα ποσά, αλλά ο Thorpe τον συγκράτησε και ξεκίνησαν μόνο με $10,000, σημερινά κάπου $90,000 ευρώ. Μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο είχαν βγάλει καθαρό κέρδος $11,000, σχεδόν $100,000 ευρώ σημερινά. Σιγά σιγά τα καζίνο άρχισαν να τους αναγνωρίζουν και πλέον παρότι δεν ήξεραν γιατί ακριβώς χάνουν, δεν τον δεχόντουσαν στα καζίνο τους. Ο Thorpe και ο Kimmel άρχισαν να μεταμφιέζονται για να συνεχίζουν να παίζουν blackjack, αλλά αυτό σιγά σιγά τον έφθυρε τον Thorpe, τον κούρασε, δεν ήθελε άλλο και αποφάσισε να εγκαταλείψει τον blackjack για να επιστρέψει στην ακαδημαϊκή του καριέρα. Τα καζίνο συνέχισαν να αγνοούν τον Thorpe και το σύστημά του και αυτός το άφησε στην άκρη, σαν ένα αποκούμπι. Ήξερε ότι αν ποτέ χρειαστεί χρήματα θα έχει έναν εύκολο τρόπο να τα βγάλει. Κάποια στιγμή όμως σκέφτηκε ότι θα ήταν αρκετά διασκεδαστικό αν αυτή τη θεωρία τη γνώριζε πολλοί κόσμος και τα καζίνο είχαν ξαφνικά να αντιμετωπίσουν δεκάδες ή εκατοντάδες χιλιάδες παίχτες που θα έπαιζαν με την κερδοφόρα στρατηγική. Έτσι αποφασίζει να τη δημοσιοποιήσει σε βιβλίο. Το Beat the Dealer δημοσιεύτηκε το 1966 και έγινε αμέσως ανάρπαστο. Και ξαφνικά τα καζίνο γέμισαν με παίχτες που έπαιζαν με αυτή τη στρατηγική και τους κέρδιζαν. Ο Thorpe είχε ανακαλύψει τον τρόπο να κερδίζει τα καζίνο, κάτι που έμοιαζε αδιανόητο τότε, αλλά δεν τον εκμεταλλεύτηκε. Αυτό που τον ένοιαζε περισσότερο τότε δεν ήταν να βγάζει πολλά χρήματα όπως έχει πει ο ίδιος. Ήταν να μαθαίνει καινούργια πράγματα και να βρίσκεται μέσα σε πανεπιστήμια. Παράλληλα όμως, του άρεσε να κάνει πράγματα τα οποία δεν μπορούσαν να κάνουν οι άλλοι, όπως είχε φανεί από τότε που ήταν μικρός και έφτιαχνε τις δικές του εκρηκτικές ύλες όταν οι συμμαθητές του έπαιζαν καουμπόιδες και Ινδιάνους. Μετά την έκδοση του βιβλίου, επικράτησε ένας πανικός στα καζίνο. Δεν προλάβαιναν να μετράνε παίκτες που παίζουν και τους κερδίζουν και έπρεπε να αντιδράσουν.
Σύμφωνα με μαρτυρίες, ανάμεσα στις επιλογές των υπεύθυνων του καζίνο που συζητήθηκαν ήταν ακόμα και η παραδειγματική δολοφονία του Έντουαρντ Θόρπ. Τελικά, την 1η Απριλίου του 1964, η πολιτεία της Νεβάδα ανακοινώνει αλλαγές στους κανόνες του Blackjack, οι οποίες αλλαγές αφαιρούσαν συγκεκριμένες επιλογές από τον παίκτη, με σκοπό να εξαλείψουν το πλεονέκτημα του συστήματος του Θόρπ. Η αντίδραση όμως που αντιμετώπισαν τα καζίνο στους νέους κανονισμούς από το σύνολο των παικτών, όχι μόνο αυτούς που μετρούσαν, ήταν πολύ έντονη, με τα τραπέζια των νέων κανονισμών να μένουν συνέχεια άδεια. Κανείς δεν ήθελε να παίξει blackjack χωρίς να έχει την επιλογή του διπλασιασμού του πονταρίσματος ή του διαχωρισμού των φύλων, όπως όριζαν οι νέοι κανόνες. Τελικά, οι παλιοί κανόνες επέστρεψαν, αλλά εφαρμόζεται νέα τακτική. Οι παίκτες που έπαιζαν με πλεονέκτημα δεν ήταν πλέον ευπρόσδεκτοι στα καζίνο. Games people play, stay through the year for a holiday, stuck in a room for two. Το παιχνίδι του καζίνο που πάντα ενθουσίαζε τον Θόρπ ήταν αυτό της ρουλέτας, αφού η κίνηση της μπίλιας του θύμιζε την κίνηση των πλανητών στο ηλιακό σύστημα. Σκεφτόταν ο Θόρπ ότι αφού η κίνηση των πλανητών μπορεί να είναι προβλέψιμη, ίσως να μπορούσε να προβλέψει αυτός και την κίνηση της μπίλιας στη ρουλέτα. Έχοντας σπουδάσει και φυσική, είχε καταλάβει ότι αν κάποιος γνώριζε με ακρίβεια την ταχύτητα της μπίλιας όπως αυτή γυρνάει, αλλά και την ταχύτητα του τροχού από κάτω, που περιστρεφόταν σε αντίθετη φορά, θα μπορούσε να προβλέψει με σχετική ακρίβεια σε ποια περιοχή του τροχού θα προσγειωθεί η μπίλια. Αναγνώριζε ότι υπήρχαν στοιχεία τυχαιότητας, όπως τα μεγάλα χωρίσματα ανάμεσα στους αριθμούς ή τα διαμαντάκια που βρίσκονται στα τυχώματα εκεί που περιστρέφεται η μπίλια. Αλλά θεωρούσε ότι μπορεί αυτή η τυχαιότητα να υπολογιστεί στην εξίσωση σαν ένας απλός παράγοντας. Το 1961, όταν ο Θόρπ κατέθετε τα αποτελέσματα της έρευνάς του στο Blackjack προς δημοσίευση, γνώρισε έναν καθηγητή, τον Κλοντ Σάνον. Ο Σάνον ήταν μαθηματικός και ηλεκτρολόγος μηχανικός, ενώ θεωρείται ως ο πατέρας της θεωρίας της πληροφορίας. Χωρίς αυτόν, πολλά τεχνολογικά επιτεύγματα που σήμερα χρησιμοποιούμε στους υπολογιστές και στα τηλέφωνά μας δεν θα υπήρχαν. Με λίγα λόγια, χωρίς αυτόν δεν θα είχαμε ίντερνετ και ο τύπος ασχολιόταν με τον τζόγο. Ο Σάνον είχε σημαντικό έργο και στην κρυπτογραφία, με τις ανακαλύψεις του σε αυτόν τον τομέα να προστατεύουν τις επικοινωνίες των συμμαχικών δυνάμεων κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Σάνον δεν ήθελε να ξοδεύει χρόνο για ασήμαντες αφορμές και έτσι απέρριπτε συχνά αιτήματα συναδέλφων του για συναντήσεις. Η έρευνα όμως του Θόρπ πάνω στο Blackjack τον εντυπωσίασε. Έτσι οι δυο τους κάθισαν και συζήτησαν για αρκετή ώρα. Πάνω στη συζήτηση ανακάλυψαν ότι μοιραζόντουσαν την ίδια σκέψη. Ήθελαν και οι δύο να κατασκευάσουν μια συσκευή που να μπορούσε να βελτιώνει τις πιθανότητες του παίχτη στη ρουλέτα. Άρχισαν να δουλεύουν μαζί λοιπόν στο υπόγειο του Σάνον και μερικούς μήνες αργότερα είχαν φτιάξει το πρώτο wearable gadget, θα λέγαμε σήμερα, ένας φορητός υπολογιστής που μπορούσε να λειτουργήσει σε εξωτερικό περιβάλλον και μάλιστα καλυμμένος κάτω από τα ρούχα τους. Ο υπολογιστής αυτός ήταν χωρισμένος σε δύο μέρη. Το ένα κομμάτι ήταν κρυμμένο στα παπούτσια που φόραγε ο Σάνον. Αυτός λοιπόν κοιτούσε την μπίλια της ρουλέτας και τον τροχό. Όποτε η μπίλια περνούσε από μπροστά του, έδινε σήμα με το δάχτυλο του ποδιού του και ο υπολογιστής μέτραγε έτσι την ταχύτητα της μπίλιας. Με το άλλο του πόδι έδινε σήμα όποτε πέρναγε ένα συγκεκριμένο σημείο του τροχού από μπροστά του, ώστε να μπορεί ο υπολογιστής να υπολογίσει την ταχύτητα τόσο της μπίλιας όσο και τη σχετική ταχύτητα του τροχού. Ο υπολογιστής μετέτρεπε το σήμα σε ηχητικό και το πέρναγε στο άλλο μέρος του υπολογιστή σε ένα κρυμμένο ακουστικό πίσω από το αυτί του Θόρπ. Ο Θόρπ άκουγε την πρόβλεψη και τοποθετούσε αμέσως τα πονταρίσματα στο τραπέζι. Το σύστημά τους δούλευε και μάλιστα τους έδινε ένα πλεονέκτημα της τάξης του 44% επί των πονταρισμάτων τους. Αυτό ήταν το yield ή το ROI όπως λέμε. Ένα νούμερο που ο παίκτης του Blackjack κυνηγάει να πιάσει το 2%. Αυτοί είχαν πιάσει, επαναλαμβάνω, 44% ROI στη ρουλέτα. Αδιανόητο νούμερο. Το πρόβλημα όμως με αυτόν τον υπολογιστή ήταν ότι πολλά καλώδια χαλάγανε, είχε πολλά σημεία που δεν δούλευαν συνέχεια σωστά, ο υδρότας από το σώμα καμιά φορά τα επηρέαζε, ενώ ταυτόχρονα υπήρχε και αυτό που λέμε ηλεκτρονικός θόρυβος μέσα στο καζίνο που εμπόδιζε την επικοινωνία των δύο μερών του υπολογιστή. Έτσι, έχοντας αποδείξει ότι μπορούν να το κατασκευάσουν, ήταν ικανοποιημένοι αυτοί οι δύο και το άφησαν πάλι στην άκρη. Οι δυο τους λοιπόν επιστρέφουν στην ακαδημαϊκή τους καριέρα ικανοποιημένοι ότι έχουν λύσει και αυτό το πρόβλημα. Για όσους ενδιαφέρονται να δουν αυτή τη συσκευή, αυτή τη στιγμή φιλοξενείται στον εκθεσιακό χώρο του Πανεπιστημίου MIT. Παράλληλα με την κατασκευή του υπολογιστή για τη ρουλέτα και καθώς ο Θόρπ και ο Σάνον επισκέπτονται τα καζίνο για να μελετήσουν τις ρουλέτες, βλέπουν και άλλα παιχνίδια και παρατηρούν ένα λάθος στον μπακαρά και συγκεκριμένα στα side bets.
Έτσι οι δυο τους αρχίζουν να κάθονται σε αυτά τα τραπέζια και να βγάζουν αρκετά χρήματα. Λίγο καιρό μετά, κάποια στιγμή δηλαδή, σε ένα καζίνο τους πλησιάζουν και τους λένε ότι δεν είναι πλέον ευπρόσδεκτοι και ότι πρέπει να φύγουν από το καζίνο. Επιστρέφοντας στο σπίτι του ο Θόρπ από εκείνο το βράδυ, διαπιστώνει ενώ βρίσκεται στην Εθνική Οδό με μεγάλη ταχύτητα, περίπου 120 χιλιόμετρα όπως λέει ο ίδιος, ότι ξαφνικά το γκάζι του έχει κολλήσει και τα φρένα του δεν λειτουργούν. Αρχίζει να κατεβάζει σιγά σιγά ταχύτητες, να χρησιμοποιεί το χειρόφρενο, να σβήνει τη μηχανή για να χρησιμοποιήσει αυτό που λέμε engine brake, το φρενάρισμα της μηχανής, και καταφέρνει να γλιτώσει χωρίς ατύχημα. Πηγαίνει το αυτοκίνητό του σε ένα μηχανικό που το κοιτάει και του λέει: το αυτοκίνητό σου έχει πειραχτεί σίγουρα και μάλιστα με τόσο περίεργο τρόπο που δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Από τότε ο Θόρπ κατάλαβε ότι τα πράγματα έχουν σοβαρέψει και δεν ξαναπάτησε ποτέ σε καζίνο. Τα χρήματα που έχει κερδίσει ο Θόρπ από το Blackjack και από τις πωλήσεις του βιβλίου του αποφασίζει να τα επενδύσει στο χρηματιστήριο. Αλλά δεν τα πηγαίνει καθόλου καλά. Εκνευρίστηκε που έχασε όμως και έτσι ξοδεύει τα καλοκαίρια του 1964 και του 1965 διαβάζοντας ό,τι μπορεί να βρει για τις επενδύσεις. Κάπου εκεί καταλαβαίνει ότι μπορεί να βγάλει πλεονέκτημα και στο χρηματιστήριο. Βλέπει ότι κάποιες αξίες παραγόγων μπορούν να εκτιμηθούν με μεγάλη ακρίβεια, βρίσκοντας έτσι ποιες αξίες είναι υπερτιμημένες και ποιες υποτιμημένες. Μετά από αρκετή μελέτη, ανακαλύπτει έναν τρόπο να επενδύει με μηδενικό ρίσκο, εξασφαλίζοντας σίγουρα κέρδη. Εκείνη την περίοδο γνωρίζει τον Σιν Κασούφ, έναν οικονομολόγο που έχει φτάσει στα ίδια συμπεράσματα που έχει φτάσει και ο Θόρπ, και μάλιστα αρκετά χρόνια νωρίτερα. Τα τελευταία 3 χρόνια ο Κασούφ έχει βάλει στην πράξη τις γνώσεις του και κερδίζει ήδη στο χρηματιστήριο. Οι δυο τους δουλεύουν μαζί και μέσα σε 2 χρόνια δημοσιεύουν τα ευρήματά τους στο νέο βιβλίο του Θόρπ, Beat the Market. Το Beat the Market έγινε ανάρπαστο και ενέπνευσε πάρα πολλούς να ασχοληθούν με αυτή τη θεωρία και να την εξελίξουν. Ενώ άλλοι, οπλισμένοι με τις γνώσεις που μοίρασαν απλόχερα ο Θόρπ και ο Κασούφ, μπόρεσαν να κερδίσουν εκατομμύρια στο χρηματιστήριο. Παράλληλα, ο Θόρπ είχε αρχίσει να διαχειρίζεται τις δικές του επενδύσεις και μάλιστα με τεράστια επιτυχία. Δημιουργεί ένα επενδυτικό κεφάλαιο και μέσα στα επόμενα 19 και πλέον χρόνια φτάνει σε μέσια ετήσια απόδοση της επενδύσεις του το 19,1%. Καταγράφει 227 κερδοφόρους μήνες από τους 230 που διαχειριζόταν το συγκεκριμένο κεφάλαιο και μάλιστα στο χειρότερο του μήνα οι απώλειές του ήταν της τάξης λιγότερο του 1%. Στη συνέχεια διαχειρίζεται και ένα ακόμα διαφορετικό fund που δημιουργεί ο ίδιος με ακόμα μεγαλύτερη επιτυχία, με μέση ετήσια απόδοση κοντά στο 21%. Ο Έντουαρτ Θόρπ είναι σήμερα 89 ετών και ζει στην Καλιφόρνια μαζί με τη σύζυγό του. Προσέχει πάρα πολύ την υγεία του και οι δημόσιες εμφανίσεις του και οι ομιλίες του έχουν αραιώσει αρκετά. Μία όμως εκδήλωση από την οποία δεν λείπει ποτέ είναι το Blackjack Annual Ball, η ετήσια εκδήλωση στην οποία πάνε οι μεγαλύτεροι παίκτες του Blackjack στον κόσμο μαζί με κάποιους άλλους επιτυχημένους τζογαδόρους σε διάφορους άλλους τομείς. Όταν μια φορά ρώτησαν λοιπόν τον Έντουαρτ Θόρπ ποια ήταν η τελευταία φορά που μπήκε σε καζίνο, θυμήθηκε μια ιστορία από το 2012 και από το Blackjack Annual Ball. Ο Θόρπ θυμόταν να μιλάει με τον Τζόνι Τσάνγκ, ένα από τα ιδρυτικά στελέχη της ομάδας του MIT που κέρδισε τα καζίνο στο Blackjack, η ιστορία της οποίας έχει αποτυπωθεί στην ταινία 21, όχι με μεγάλη ακρίβεια. Όταν λοιπόν ο Τσάνγκ και ο Θόρπ συζητούσαν μετά από λίγη ώρα, του λέει ο Τσάνγκ: πάμε να βγούμε φωτογραφία μπροστά από ένα τραπέζι Blackjack. Βρισκόταν στο καζίνο Άρια του Las Vegas. Όταν πήγαν μπροστά από το τραπέζι, ο ντίλερ τους ενημερώνει ότι δεν μπορούν να βγουν φωτογραφία. Με τον Τσάνγκ να απαντάει αμέσως: οκ, ας παίξουμε τότε. Κάθονται λοιπόν στο τραπέζι με τον Τσάνγκ να βγάζει ένα ρολό από $100 αξίας $20,000. Δίνει τα μισά στον Θόρπ και ξεκινά να παίζουν. Μετά από λίγο έρχεται δίπλα τους και κάθεται μια κυρία από την Ανατολική Ευρώπη, όπως την περιγράφει ο Θόρπ, η οποία παρατηρεί τον Τσάνγκ να παίζει πολύ περίεργα. Ο Τσάνγκ, που είχε αναπτύξει το δικό του σύστημα μέτρησης, έπαιρνε αποφάσεις που έμοιαζαν ακραίες στον απλό θεατή. Έτσι, η κυρία σκύβει στο Τσάνγκ και του λέει ότι δεν παίζει καλά, και ότι πρέπει να παίξει καλύτερα, ότι πρέπει να διαβάσει κάποιο βιβλίο για να μάθει Blackjack. Ο Τσάνγκ δεν της είπε τίποτα, της είπε ότι έχει δίκιο και ότι θα προσπαθήσει να βελτιωθεί ο ίδιος σαν παίχτης. Μετά από λίγο σηκώνονται από το τραπέζι έχοντας κερδίσει $4,000 και δεν ξαναπάτησαν ποτέ σε καζίνο οι δυο τους. Η άποψη του Θόρπ για την επαγγελματική ενασχόληση με τα τυχερά παιχνίδια είναι ότι του έδωσαν την καλύτερη δυνατή προετοιμασία για τον επιχειρηματικό και τον επενδυτικό κόσμο. Θεωρεί ότι τον δίδαξαν υπολογισμό αποδόσεων, διαχείριση κεφαλαίου και αναζήτηση του μαθηματικού πλεονεκτήματος. Θεωρεί ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό να μπορείς να εκλογικεύσεις γιατί θεωρείς ότι έχεις πλεονέκτημα στην κάθε κατάσταση που επενδύεις. Ο Θόρπ έχει ήδη δημοσιεύσει 6 βιβλία, το πιο πρόσφατο τον Ιανουάριο του 2017, το οποίο είναι η αυτοβιογραφία του με τίτλο A Man for All Markets.
Περιλαμβάνει από μνημονεύματά του συμβουλές για επενδυτές και γενικές σκέψεις για το τι είναι σημαντικό στη ζωή. Η συμβουλή που ο Θόρπ θεωρεί ως την πιο σημαντική είναι: βρες μια κατάσταση στην οποία έχεις πλεονέκτημα. Ένα παιχνίδι που σου ταιριάζει και δουλεύει για σένα. Διαχειρίσου σωστά όσα κατέχεις και αν είσαι καλός σε αυτό, η επιτυχία και τα χρήματα πιθανότατα θα ακολουθήσουν. Το σημαντικότερο όμως είναι να απολαμβάνεις τους ανθρώπους που αγαπάς και αξίζουν να είσαι μαζί τους και να μην σπαταλήσεις όλη σου τη ζωή κυνηγώντας τον πλούτο. Yeah.